Η Sony επαναφέρει την κάμερα Super Zoom RX10 μετά από σχεδόν 9 χρόνια από την κυκλοφορία του προηγούμενου μοντέλου. Η νεοανακοινωθήσα RX10V διατηρεί τον ίδιο φακό Zoom 20, 5G Vario Sonar, αλλά έχει πολλές αναβαθμίσεις σε άλλα σημεία. Ο νέος αισθητήρας τύπου 1 ίντσας με ανάλυση 20,1 MP είναι σχεδιασμένος με stacked αρχιτεκτονική, επιτρέποντας συνεχόμενη λήψη burst έως και 30 καρέ ανά δευτερόλεπτο χωρίς διακοπή. Η τιμολόγηση του νέου μοντέλου δεν είναι εντελώς εκτός πραγματικότητας αν λάβουμε υπόψη τον πληθωρισμό. Αλλά αυτό που παίρνετε με την RX10V δεν είναι μόνο μια αναβάθμιση του αισθητήρα. Το σώμα έχει αναθεωρηθεί ώστε να μοιάζει και να αισθάνεται σαν τις μεγαλύτερες mirrorless κάμερες α της Sony. Χρησιμοποιεί την ίδια μπαταρία NPF-Z100 που βρίσκεται στα περισσότερα τρέχοντα μοντέλα της σειράς, προσφέροντας πάνω από 50% περισσότερη χωρητικότητα μπαταρίας. Η νέα RX10V κληρονομεί επίσης πολλές αξιοσημείωτες λειτουργίες και χαρακτηριστικά από τις μεγαλύτερες α κάμερες, όπως ηλεκτρονικό σκόπευτρο OLED, εγγραφή βίντεο 4K 60p σε πλήρες πλάτος, επιλογές χρώματος S-Log 3 και S-Cinetone και το κορυφαίο σύστημα παρακολούθησης αυτόματης εστίασης σε πραγματικό χρόνο της Sony. Όπως οι μεγαλύτερες α της Sony, η RX10V διαθέτει 575 σημεία αυτόματης εστίασης και μπορεί να ανιχνεύσει θέματα, καθώς και την ανθρώπινη μορφή. Διαθέτει ακόμη και τη λειτουργία Speed Boost, που έκανε τον ντεμπούτο της στην επαγγελματική κάμερα A93, επιτρέποντάς σας να τραβάτε σε υψηλότερους ρυθμούς burst για σύντομες περιόδους όταν το χρειάζεστε. Αν και τα περισσότερα από τα νέα χαρακτηριστικά της RX10V είναι αναβαθμίσεις σε σχέση με την προηγούμενη γενιά, το νέο μοντέλο δυστυχώς έχασε μερικά χαρακτηριστικά. Ο φακός δεν διαθέτει πλέον ενσωματωμένο φίλτρο ND και δεν υπάρχει αναδυόμενο flash. Η τιμή εκκίνησης είναι στα $2.299,99 όταν κυκλοφορήσει στις αρχές Αυγούστου.